πόσο απλό και εύκολο είναι να δουλεύω χωρίς να χρησιμοποιώ συγκεκριμένο πατρόν. 3 πάρα πολύ απλοί τρόποι για να δουλέψεις χωρίς πατρόν και να φτιάξεις ένα πλεκτό ρουχαλάκι απόλυτα καλοκαιρινό στην παρούσα είναι οι εξής. Ο πρώτος είναι να μετρήσεις την περιφέρεια του στήθους με μεζούρα στο ύψος των θυλών και κατά προτίμηση να φοράς στιθόδεσμο για να βγει σωστό το αποτέλεσμα. Να βγει σωστή η μέτρηση. Ένας δεύτερος τρόπος είναι να μετρήσεις ένα αγαπημένο σου ρουχαλάκι. Προσοχή, εδώ θέλουμε να είναι ανάλογο με αυτό που θα φτιάξεις, δηλαδή άμα θες να φτιάξεις μπλούζα θα μετρήσεις μπλούζα και προσοχή στο ύφασμα. Το ύφασμά του να είναι σταθερό. Δεν θέλουμε ελαστικότητα γιατί θα πάρουμε λάθος αποτέλεσμα. Τα ρούχα με ελαστικότητα προσαρμόζονται επάνω στο σώμα μας και ανοίγουν, οπότε θέλουμε σταθερό. Γιατί σταθερό θα είναι και το πλεκτό το ρουχαλάκι, δεν θα είναι από ελαστικό νήμα. Και ο τρίτος και ο κλασικός τρόπος είναι αυτός που έπλεκε η γιαγιά και η μαμά μου. Δηλαδή μετρώντας το ρούχο επάνω σου. Πλέκεις και μετράς. Απλό. Αν είσαι αγαπουληθρίνη του πλεξίματος και με βλέπεις για πρώτη φορά σε αυτό το βίντεο μπροστά σου, μη χάσεις το επόμενο γιατί θα δείξω πόσους πόντους, με πόσες στυλιές ξεκινάω το πλεκτό μου, εννοείται χωρίς να έχω πατρόν. Και φυσικά όλο αυτό είναι δωρεάν. Γιατί η γνώση μου αρέσει πάρα πολύ να μοιράζεται. Και μου αρέσει πάρα πολύ να μοιράζεται αυτή η συγκεκριμένη, η δωρεάν γνώση.